Είμαστε η Dexit Experiment Racing, η ομάδα που εκπροσωπεί το δεύτερο πρότυπο γυμνάσιο και λύκειο Αθηνών στον διαγωνισμό F1 in Schools. Η ομάδα μας αποτελείται από μαθητές και μαθήτριες γυμνασίου και λυκείου με αγάπη για τα STEM και τον μηχανοκίνητο αθλητισμό. Στόχος μας είναι μέσα από τον διαγωνισμό να μάθουμε για τη μηχανική και το marketing περνώντας καλά. Μότο της ομάδας μας, In for the Ride, είναι περισσότερο από ένα μότο. Είναι μια φιλοσοφία ζωής που μας υπενθυμίζει να είμαστε ανοιχτοί σε κάθε εμπειρία και περιπέτεια που συναντάμε. Με το In for the Ride εννοούμε ότι είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε πρόκληση βρεθεί στο δρόμο μας, να συλλέξουμε κάθε νέα πληροφορία η οποία θα μας χρησιμεύσει στο μέλλον, να μάθουμε να αντιμετωπίζουμε δυσκολίες που θα βρεθούν μπροστά μας και το κυριότερο μάθημα θα είναι πώς να χάσουμε χωρίς όμως να τα παρατάμε. Αντίθετα, να επανερχόμαστε στη δυνατότητα. Η ομάδα μας δουλεύει με μια zero waste νοοτροπία, της οποίας στόχος είναι να διατηρήσουμε μηδενικό αποτύπωμα στον πλανήτη μας. Προσπαθούμε να πετύχουμε ένα αρνητικό αποτύπωμα άνθρακα, γι' αυτό έχουμε ξεκινήσει μια δράση στο σχολείο μας, που ενθαρρύνουμε τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς να φέρουν τα καπάκια από τα πλαστικά μπουκάλια που στη συνέχεια θα ανακυκλωθούν. Με τη συνεργασία του Athens Makerspace συλλέγουμε και ανακυκλώνουμε όλες τις αποτυχημένες 3D εκτυπώσεις μας, όπως και τα καπάκια, και στη συνέχεια τα μετατρέπουμε σε μπρελόκ της ομάδας μας. Είμαι η Ελένη και είμαι υπεύθυνη για το marketing της ομάδας μας. Μου αρέσει να ασχολούμαι με την έβρεση των χορηγών και στον ελεύθερο μου χρόνο μου αρέσει να χορεύω. Στην ομάδα έχω συνεισφέρει με τη σύνταξη πορτφόλιο και από το F1 in Schools έχω αναπτύξει τις επικοινωνιακές μου δεξιότητες. Είμαι ο Στρατής και είμαι υπεύθυνος στο κομμάτι της έρευνας και της ανάπτυξης, αλλά και για τη διαχείριση των οικονομικών πόρων της ομάδας. Στον ελεύθερο μου χρόνο ασχολούμαι με το κινηματογράφο και το μπάσκετ. Από το F1 in Schools έχω μάθει τη χρήση προγραμμάτων Cam and CAD. Είμαι η Ιεροφίλη. Στην ομάδα είμαι υπεύθυνη για τον σχεδιασμό γραφικών. Ασχολούμαι με τη δημιουργία αφισών για τις δράσεις που διοργανώνει η ομάδα μας. Στον ελεύθερο μου χρόνο μου αρέσει να χορεύω και από τον διαγωνισμό F1 in Schools έχω μάθει διάφορα καινούργια προγράμματα για το σχεδιασμό διάφορων γραφικών και πώς να δουλεύω σε μια ομάδα. Είμαι η Αλκμίνη, είμαι υπεύθυνη για τα social media και ασχολούμαι με την προώθηση του project μας. Στον ελεύθερο μου χρόνο μου αρέσει να χορεύω και από τον διαγωνισμό F1 in Schools έχω μάθει χρήσιμες γνώσεις στον τομέα της μηχανικής. Είμαι ο Γιώργος και είμαι υπεύθυνος σχεδιασμού και κατασκευής του μονοθεσίου μας. Στον ελεύθερο μου χρόνο μου αρέσει να ασχολούμαι με τη φωτογραφία και τη ρομποτική. Έχω κατασκευάσει το CNC της ομάδας μας, την πίστα F1 και το σύστημα μέτρησης του μονοθεσίου στην αεροσύραγγα. Από το διαγωνισμό έχω μάθει πώς να προσεγγίζω χορηγούς και εταιρείες που μπορούν να μου βοηθήσουν στα projects μου. Και επίσης πώς να συνδυάζω σε προγράμματα CAD και να προσομοιώνω σε προγράμματα CFD. Πιστεύουμε ότι για να πετύχουμε ως ομάδα, ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια είναι η συνεργασία. Γι' αυτό, εκτός από την καλή συνεργασία που έχουμε μεταξύ των μελών μας, προσπαθούμε να συνεργαστούμε με εταιρείες και ομάδες στον χώρο της μηχανικής και του marketing. Έτσι, συνεργαστήκαμε με την Altea, την Kentavros Racing από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, την Optima Bank και το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Ωστόσο, για να υλοποιηθούν οι ιδέες μας, χρειαζόμαστε την αντίστοιχη οικονομική ενίσχυση, την οποία λάβαμε από το Motor Oil Ελλάς.
ομάδα μας, στη συνεργασία με το Εθνικό Μετσοβίου Πολυτεχνείο, προσωμείωσε τα μοντέλα F1 στην αεροσύραγγα του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου.